Δίκτυο FM 91,5. Όλη πόλη, ένα δίκτυο. Εδώ είμαστε λοιπόν. Δίκτυο FM 91 και 5 βήματα στους μεγάκυκλους των FM των Χανίων. Ο Παναγιώτης Ορφανίδης στα λόγια και τις μουσικές επιλογές. Και όπως σας είπαμε, σε αυτή τη δεύτερη ώρα της εκπομπής δεν θα είμαστε μόνοι. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο του Δικτύου FM τον συγγραφέα Γιάννη Μακρυδάκη. Καλησπέρα, Γιάννη. Γεια σας, καλησπέρα. Καλώς ήρθες στα Χανιά καταρχήν. Καλώς σας βρήκα, πολύ ωραία τα Χανιά όπως πάντα. Έχεις ξανάρθει? Ναι, πολλές φορές. Κάμποσες δηλαδή, όχι πολλές. Και μ' αρέσει. Είναι και το τραγούδι του Θεοδωράκη, την όμορφη πόλη που είναι αγαπημένο και είναι για μένα αγαπημένος προορισμός στα Χανιά. Μ' αρέσει που το προσεγγίζεις μέσα από τη μουσική. Λοιπόν, Γιάννη, έτσι πριν ξεκινήσουμε, αν και νομίζω ότι είσαι γνωστός στο ευρύ κοινό και σίγουρα πιθανόν και στους ακροατές μας, για πες μας δύο λόγια για σένα. Καταρχήν είσαι από τη Χίο. Εκεί γεννήθηκες? Στη Χίο γεννήθηκα, στην πόλη της Χίου. Ναι, μεγάλωσα στην πόλη της Χίου και έφυγα στα 17,5, ούτε καν 18, να πάω για σπουδές και ξαναγύρισα στο νησί. Για σπουδές, Αθήνα? Έτσι μπορεί να το πεις, Αθήνα έμενα βασικά, το πανεπιστήμιο ήταν στην Πάτρα. Μαθηματικά σπούδασα. Μάλιστα. Τώρα έχεις επιλέξει πλέον να επιστρέψεις στο Ηχείο και μάλιστα να πας και σε ένα χωριό της Χίου να μένεις. Ναι, τα τελευταία 3 χρόνια ζω στη βορειοδυτική Χίο, σε ένα χωριό που λέγεται Βολισσός. Είναι από τις πιο απομονωμένες περιοχές του νησιού η βορειοδυτική πλευρά. Δεν έχει σχέση με το τουριστικά και με τα μαστιχοχώρια που είναι στο κέντρο και στα νότια. Είναι πιο ήσυχα και πιο όμορφα σε φυσικό περιβάλλον, με έφορη γη, με πολλά νερά και με λίγο κόσμο, με πολύ λίγο και έτσι ποιοτικό τουρισμό το καλοκαίρι, με μικρά καταλύματα, αναπαλαιωμένα σπίτια και όχι ξενοδοχεία όπως έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε κυρίως εδώ στην Κρήτη μεγάλης κλίμακας. Ένας ήσυχος όμορφος τόπος που μπορείς να ζεις και να βιώνεις τη ζωή, να είσαι κοντά, να παράγεις την τροφή σου, να έχεις χρόνο να σκεφτείς. Αυτή είναι μια επιλογή. Μπορώ να συζητήσουμε πάνω σε αυτή μετά. Μπορούμε σίγουρα να συζητήσουμε πάνω σε αυτή. Άλλωστε νομίζω ότι αυτό θα είναι και ένα από τα βασικά θέματα σήμερα με αφορμή την παρουσίαση του βιβλίου σου. Αυτή θα είναι και η κουβέντα που πιθανόν θα εστιάσουμε, αν όχι μόνο εδώ στη δική μας την κουβέντα, αλλά και το βράδυ στον Ιστιοπλοϊκό Όμιλο Χανίων. Ας το δούμε παρακάτω αυτό. Απομονωμένος είπες επάνω στο στοιχείο, γι' αυτό το λόγο επιλέγεις και οι πρωταγωνιστές στα βιβλία σου να είναι απομονωμένοι. Από τον Πέτικα μέχρι και το Βικέντιο. Όχι μόνο. Οι πρωταγωνιστές των βιβλίων είναι άνθρωποι μοναχικοί συνήθως και άνθρωποι που έχουν μια λοξή πορεία στη ζωή τους. Διότι με συναρπάζει αυτή, με εμπνέουν οι άνθρωποι που έχουν λοξή πορεία στο βίο τους, γιατί όταν γεννιόμαστε και είμαστε αγνά πλάσματα και μεγαλώνουμε σαν παιδιά, είμαστε όλοι μαζί, όλα τα παιδιά, τα συνομήλικα ας πούμε, έτσι φαντάσου τώρα εσύ και τους συμμαθητές σου, στο σχολείο, στα πρώτα στάδια της ηλικίας μέχρι και την εφηβεία, είμαστε όλοι μαζί, προχωρούμε το βίο μας. Μετά από μεγαλώνοντας που μπαίνουν οι σκέψεις, τα συμφέροντα, η ιδιοτέλεια, ο ιδιωτισμός, αρχίζουν οι περισσότεροι άνθρωποι και λοξεύουν την πορεία ζωής, αλλά μένουν και κάποιοι οι οποίοι συνεχίζουν να συμπεριφέρονται με την ψυχή και με το συναίσθημα όπως ήταν παιδιά, και αυτοί συνεχίζουν την ίσια πορεία. Λοξεύοντας όμως όλοι οι υπόλοιποι, αυτοί που περπατούν ακόμα ίσια φαίνονται λοξοί στα μάτια των άλλων που λόξιψαν. Ναι. Εμένα λοιπόν αυτοί οι λοξοί που όμως είναι οι αυθεντικοί, οι αγνοί, οι ίσχυοι, αυτοί με εγωιτεύουν και έχουν μια διαφορετική προσέγγιση στη ζωή, διαφορετικές επιλογές και έχουν να πούν πράγματα από το βίο τους στους υπόλοιπους. Και δεν τους επιλέγω λοιπόν, με επιλέγουν μάλλον αυτοί οι άνθρωποι, ή γνωρίζω τέτοιου είδους ανθρώπους και εμπνέομαι και τους χρησιμοποιώ μετά σαν ήρωες, λαξεύοντάς τους, γιατί ο καθένας έχει
και τα ανθρώπινα, άνθρωπος είναι, έχει κάποιες πλευρές του χαρακτήρα του που μπορεί να μην μου αρέσουν, να μην τις εγκρίνω. Αυτές εγώ τις βγάζω σταθερό, τις λαξεύω εκεί λίγο και τον κάνω όπως θέλω τον ήρωα. Και γι' αυτό έχω γράψει μερικά βιβλία, που το ένα είναι ο Πέτικας, έχει τον ήρωα, τον ληστοφυγό δικοφωνιά για θέματα έρωτα. Ένα άλλο βιβλίο είναι ο Βικέντιος. Αυτό βασίζεται σε πραγματική ιστορία που έχει εκτυλιχθεί στην Στοιχείο. Ναι, βασίζεται σε πραγματική ιστορία του 1915, που ο Γιώργης ο Πέτικας σκότωσε τον αδελφικό του φίλο για τα μάτια μιας γυναίκας και μετά κυνηγήθηκε στα βουνά της Χίου επί πολλά χρόνια από κριτικούς χωροφύλακες του Βενιζέλου και διάφορα αποσπάσματα της χωροφυλακής, που επειδή ήταν ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος τότε μάζευαν τους ανά την Ελλάδα λιποτάκτες για να τους κατατάξουν στο στρατό και κυνηγούσαν όλοι αυτοί τον Φωνιά Πέτικα, και ο οποίος είχε έναν έτσι ας πούμε πολυκύμαντο, είχε μια μεγάλη δράση στα βουνά, είχε συστήσει μια ομάδα ας πούμε φίλων ανταρτών και μάχονταν με τους χωροφυλάκους, είχε μάχες στην ύπαιθρο της Χίου στα βουνά και έγινε θρύλος στην λαϊκή, έτσι, στο στόμα του λαού. Ο οποίος τα είχε βάλει και με το κακό κατεστημένο. Τα είχε βάλει με το κακό κατεστημένο, γιατί να μην ξεχνάμε τότε ότι το 1915, όπως και τώρα ισχύει, οι άνθρωποι δεν είχαν φιλικές σχέσεις με το κράτος και με τους εκπροσώπους του κράτους που ήταν η αστυνομία. Τώρα είναι καλύτερες. Όχι, λέω και τώρα ισχύει. Και κάποιοι άνθρωποι που πετύχαιναν κάποιες νίκες κατά του κράτους προσωπικές γίνονταν και θρύλοι, γίνονταν στο στόμα του λαού, έπαιρναν διαστάσεις οι προσωπικότητες τους. Οπότε συνειδητοποίησα εγώ μετά από 100 χρόνια περίπου, μετά από 90 χρόνια περίπου, ότι το όνομα αυτού του ανθρώπου υπάρχει και ακόμα στοιχείο και έτσι έχει διαμορφωθεί, έχει έρθει από στόμα σε στόμα και από γενιά σε γενιά ένας θρύλος, τον οποίο τον έψαξα και έγραψα αυτό το μυθιστόρημα που είναι βασισμένο σε πραγματική ιστορία, αλλά έχει μυθοπλασία μέσα. Η συγγραφή πώς ξεκίνησε για σένα? Καταρχήν, από ό,τι ξέρω, έχεις ξεκινήσει να κατέγραφες μαρτυρίες χιωτών μεταναστών. Κατέγραφα μαρτυρίες χιωτών προσφύγων. Προσφύγων. Ναι, διότι όπως τώρα βλέπουμε και έρχονται οι πρόσφυγες από το Πακιστάν, το Αφγανιστάν, τη Συρία και εμείς έχουμε τον ξένιο Δία που αντί να τους υποδέχεται τους μπουζουριάζει. Έχουμε ξεχάσει ότι η μισή Ελλάδα είναι πρόσφυγες, η άλλη μισή είναι μετανάστες. Έχουμε ξεχάσει την προσφυγιά τη Μικρασιατική, η οποία είναι πασίγνωστη σε όλους, αλλά έχουμε ξεχάσει ή δεν έχουμε μάθει ποτέ, γιατί ένα μεγάλο ποσοστό των Ελλήνων δεν έχει μάθει ποτέ, μια ιστορική περίοδο, μια ιστορική στιγμή της χώρας μας, ένα ιστορικό γεγονός της χώρας μας, που είναι ότι το 1941 με την κατοχή των Γερμανών αναγκάστηκαν πάρα πολλοί Έλληνες, μα χιλιάδες Έλληνες, να μετακινηθούν από τα νησιά του Αιγαίου προς την Τουρκία, επειδή η Τουρκία ήταν αμέτωχη στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και εδώ στην Ελλάδα υπήρχε πείνα, κατοχή, αλλά υπήρχαν και οι φήμες ότι θα σταλούν οι άντρες να πολεμήσουν στο Ανατολικό μέτωπο με το γερμανικό στρατό. Τα νησιά λοιπόν όλα άδειασαν, και Σάμος, Χίος, Λέσβος, αλλά και πολλά μέρη της υπηρετικής Ελλάδας, από ανθρώπους που ερχόντουσαν στα νησιά και περνούσαν το βράδυ παράνομα με βάρκες, με τα κουπιά στην Τουρκία, κάνοντας ακριβώς το αντίστροφο ταξίδι που κάνουν σήμερα οι πρόσφυγες που έρχονται από την Τουρκία στην Ελλάδα. Θυμάστε πριν από κάνα μήνα στη Μυτιλήνη που έγινε ένα ναυάγιο και ήταν μέσα σε μια βάρκα πάρα πολλοί άνθρωποι και πνίγηκαν και πολλά παιδιά. Έχω καταγράψει λοιπόν μαρτυρίες Ελλήνων
προσφύγων το 1941-42 που έκαναν ακριβώς το αντίστροφο ταξίδι με παρόμοιες συνθήκες, βάρκες γεμάτες με γυναικόπαιδα και με παρόμοια περιστατικά πνιγμών. Έχω καταγράψει ανθρώπους Έλληνες πρόσφυγες που λένε ότι για το φόβο της γερμανικής καταδίωξης, επειδή το βράδυ που φεύγαμε για Τουρκία έκλαιγε το μωρό, έλεγαν στη μάνα του μέσα από τη βάρκα να το πετάξει στη θάλασσα. Έχω καταγράψει ανθρώπους που από την Τουρκία μετά, επειδή τους έβαζε το τουρκικό κράτος μέσα σε μεγάλα καΐκια και τους μετέφερε στην Κύπρο, πνιγόντουσαν στο δρόμο. Βουλιάζαν τα καΐκια και πνιγόντουσαν στο δρόμο. Η ιστορία δηλαδή επαναλαμβάνεται και γυρίζει από εδώ, γυρίζει από εκεί. Δεν σημαίνει ότι επειδή εμείς σήμερα βρήκαμε συνθήκες και μια χώρα και τρόπο ζωής που κάπως έχουμε μια ασφάλεια ότι αυτό θα πάει εφόρους ζωής. Του χρόνου, με το αντίχρονο σε μερικά χρόνια μπορεί να είμαστε εμείς στη θέση αυτών των ανθρώπων που τώρα έρχονται ως πρόσφυγες, όπως ξαναήμασταν και πριν. Άλλωστε νομίζω ότι πλέον το καταλαβαίνουμε σιγά σιγά. Δηλαδή 10 χρόνια πριν στην Αργεντινή τι έγινε, που λέγαμε ποιος ξέρει τώρα τι η Αργεντινή, ούτε καν ξέραμε πιθανόν που βρίσκεται στο χάρτη, και πόσο κοντά είναι η Αργεντινή στη σημερινή Ελλάδα. Και αν όχι η Αργεντινή, και όχι μόνο η Αργεντινή, και το Εκουαδόρ και άλλα πολλά. Λοιπόν, ο λόγος που βρίσκεσαι εδώ βεβαίως, Γιάννη, στην Κρήτη γενικότερα, δεν είναι μόνο για να παρουσιάσεις τα βιβλία σου. Ήταν για να παραβρεθείς κυρίως και στο φεστιβάλ της οικολογικής κίνησης Μιραμβέλου. Πριν ξεκινήσουμε όμως αυτή την κουβέντα, να πάρουμε μια μουσική ανάσα, γιατί βλέπω ότι φτάνουμε σχεδόν 1:25. Να πάρουμε μια μουσική ανάσα, να συναντήσουμε εκεί πέρα το δελτίο ειδήσεων από τον Sky και να συνεχίσουμε την κουβέντα μας αμέσως μετά. Εσύ είσαι το αφεντικό. Λοιπόν, μια μουσική ανάσα θα πάρουμε από τον Θωμά Κοροβίνη, που νομίζω ότι είναι και αγαπημένος μου άνθρωπος. Φίλος, φαντάζομαι. Ναι. Πολύ. Λοιπόν, λίγο πριν τη 1:30 θα μας πάει μέχρι εκεί η Λιζέτα Καλημέρη με ένα αγαπημένο μας τραγούδι. Θα περιμένω το Θωμά Κοροβίνη. Αμέσως μετά επιστρέφουμε, αφού συνδεθούμε με τον Sky και ακούσουμε και το Μανώλη το δελτίο ειδήσεων, επιστρέφουμε εδώ πάντα στο δίκτυο FM 91 και 5 για να συνεχίσουμε την κουβέντα μας εδώ με τον φιλοξενούμενό μας, τον συγγραφέα Γιάννη Μακρυδάκη, και με αφορμή την σημερινή παρουσίαση των βιβλίων του που θα γίνει στο Νεώριο Μόρο στον Ιστιοπλοϊκό Μιλοχανίων σήμερα το βράδυ στις 8:30 ώρα. Δίκτυο FM 91,5. Όλη πόλη, ένα δίκτυο. Εδώ είμαστε λοιπόν. Δίκτυο FM 91 και 5. Κάπως έτσι μπαίνουμε στο 4ο ημίωρο αυτής εδώ της εκπομπής. Και στο δεύτερο ημίωρο της κουβέντας που έχουμε ξεκινήσει με τον συγγραφέα Γιάννη Μακρυδάκη, ο οποίος άφησε την Χίο και βρίσκεται σήμερα εδώ στα Χανιά. Γιάννη, αυτό που λέγαμε προηγουμένως πριν πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα και στις ειδήσεις, είναι ότι ο λόγος που βρίσκεσαι εδώ στην Κρήτη ήταν για να παραβρεθείς κυρίως στο φεστιβάλ της οικολογικής κίνησης Μιραμβέλου στην Ιεράπετρα. Στον Άγιο Νικόλαο. Στον Άγιο Νικόλαο, ναι. Συγγνώμη, στον Άγιο Νικόλαο. Και με αφορμή ουσιαστικά αυτή την έλευσή σου στην Κρήτη, έχουμε την ευκαιρία σήμερα και εδώ στα Χανιά και αύριο στο Ρέθυμνο, αν δεν κάνω λάθος, να παρουσιάσει και τα βιβλία σου. Για πες μας 2 λόγια καταρχήν για αυτό το φεστιβάλ. Ναι, το φεστιβάλ διοργανώθηκε από την Οικολογική Κίνηση Μιραμπέλου, που είναι κάποια νέα και έτσι δραστήρια παιδιά στον Άγιο Νικόλαο. Είχε τίτλο «Περιβάλλον, κρίση, ανάπτυξη» και έγιναν πάρα πολύ ωραίες συζητήσεις πάνω σε θέματα σύγχρονα ζητήματα και προβλήματα, στο ότι πώς η κρίση επηρεάζει το περιβάλλον και πώς η λεγόμενη ανάπτυξη επηρεάζει το περιβάλλον. Και είχε διάφορες θεματικές για τα απορρίμματα, για την ενέργεια, κυρίως για την ενέργεια, που αυτό ήταν μια θεματική η οποία είχε πολύ ενδιαφέρον και πολύ καλούς έτσι, ομιλητές. Αφορά μέσα βέβαια αυτό το θέμα ενέργειας και ανάπτυξης και κατά πόσο στα πλαίσια της οικολογίας εδώ στην Κρήτη, καθώς αν δεν κάνω λάθος τα σχέδια για την Κρήτη τουλάχιστον έτσι τα μακροπρόθεσμα είναι σε μια ΑΟΣ. Εφιαλτικά είναι τα σχέδια. Σε μια ΕΟΣ μάλλον, οικονομική ζώνη,
Έτσι λέγεται, κάπως έτσι λέγεται. Μια οικονομική ζώνη, ειδική οικονομική ζώνη, όπου βόρειες εταιρείες να εκμεταλλεύονται την ενέργεια από τον ήλιο και όχι μόνο. Κυρίως από τον αέρα. Και από τον ήλιο και από τον αέρα. Είναι οι λεγόμενες ΒΑΠΕ, βιομηχανικές ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Μπορούν να συνυπάρξουν. Ποιοι? Μπορεί να συνυπάρξει μια ανάπτυξη ενεργειακή με την οικολογική. Βέβαια μπορεί. Είμαστε χρόνια τώρα οι άνθρωποι που έχουν μια ανησυχία για το περιβάλλον, για το φυσικό περιβάλλον, είναι οπαδοί και θειασότες των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Και αυτό είναι το παράδοξο, ότι με τον τρόπο που σχεδιάζονται από τις αγορές που μας κυβερνούν και τις πολυεθνικές, όλοι εμείς οι παραδοσιακοί φίλοι των ΑΠΕ έχουμε γίνει εχθροί τώρα, αλλά όχι των ΑΠΕ, των ΒΑΠΕ. Δηλαδή είναι άλλο να λες ότι θα παράξω ενέργεια με φιλικούς προς το περιβάλλον τρόπους από τον αέρα και από τον ήλιο, και άλλο να λες ότι θα στήσω βιομηχανίες, θα ρίξω κάτω βουνά, δεν θα σεβαστώ την κλίμακα του τόπου για να στήσω τεράστια μηχανήματα και να παράξω ενέργεια με μαζική παραγωγή ενέργειας, την οποία θα τη στέλνω έξω χωρίς κανένα σχεδιασμό για τον τόπο που... Δηλαδή το αποτύπωμα και η οικολογική καταστροφή που γίνεται με αυτού του είδους τα έργα είναι χιλιάδες φορές μεγαλύτερο και μη αναστρέψιμο από το κέρδος της παραγωγής από τον αέρα της ενέργειας. Και γι' αυτό υπάρχει το παγκρίτιο δίκτυο ενάντια στις ΒΑΠΕ, γι' αυτό υπάρχουν και σε άλλα νησιά του Αιγαίου παρόμοιες επιτροπές πολιτών που αντιδρούν. Υπάρχει μεγάλη αντίδραση για να μην καταστραφούν οι τόποι μας ουσιαστικά και να γίνουν οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας να γίνουν πιο λειτουργισμένα. Υπάρχει προοπτική, μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη, μπορεί να υπάρξει παραγωγή ενέργειας με μικρότερης κλίμακας έργα και με ευρύτερο σχεδιασμό, βέβαια. Η οικολογική συνείδηση στην Ελλάδα υπάρχει? Οικολογική συνείδηση. Γενικό είναι αυτό τώρα. Υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό ανθρώπων. Δηλαδή τον τελευταίο καιρό βλέπουμε το τι συμβαίνει στις χουριές στη Χαλκιδική. Ναι. Από τη μια μεριά βγαίνει η κυβέρνηση και η εταιρεία και σου λέει ότι είσαι ενάντια στην ανάπτυξη. Ναι. Το θέμα είναι ότι όπως έχει οριστεί την τελευταία 30 ετία η λέξη ανάπτυξη έχει οριστεί σαν γιγαντισμός, σαν μεγέθυνση. Δεν είναι αυτό η ανάπτυξη. Η ανάπτυξη είναι η ευημερία ταυτόχρονα. Αν θέλουμε να έχουμε ανάπτυξη μεγέθυνσης, μπορούμε να κάνουμε όλη την Ελλάδα ένα τεράστιο εργοστάσιο, να ζούμε μέσα σε τσιμινιέρες και σωλήνες και μπουριά και να έχουμε μια ποιότητα ζωής 0, αλλά οι οικονομικοί δείκτες να ανθούν και να λέμε ότι έχουμε ανάπτυξη. Είναι πολύ εύκολο. Όπως συμβαίνει στην Γκάνα αυτόν τον καιρό, αυτή τη στιγμή, στη Γουατεμάλα. Ναι, μπορούμε αντιστοίχως να πούμε ότι όλη η Ελλάδα είναι ένα πορνείο και να κάνουμε σεξοτουρισμό εδώ που να έρχονται οι Βορειοευρωπαίοι και να τους περιποιόμαστε όλα αυτά που θα θέλαν, τις φαντασιώσεις τους, και να πούμε ότι έχουμε ανάπτυξη. Αυτό όμως είναι κάτι το οποίο δεν είναι ευημερία, δεν είναι ποιότητα ζωής, και γι' αυτό τον λόγο πρέπει να ενταχθεί, να απεξαρτηθεί, να αποοριστεί μάλλον η λέξη ανάπτυξη από τη λέξη γιγαντισμό και να πάμε σε ένα άλλο είδους ανάπτυξη, το που είναι τι? Είναι πολύ απλό. Η Κρήτη και όλη η Ελλάδα, κάθε μέρος της Ελλάδας, έχει μοναδικότητες, ιδιαιτερότητες, οι οποίες αυτός είναι ο πλούτος μας. Το φυσικό περιβάλλον και ο πολιτισμός μας είναι ο πλούτος μας. Το φυσικό μας κεφάλαιο και το πολιτισμικό μας κεφάλαιο. Αν αυτό λοιπόν το σεβαστούμε και το προσέξουμε και το διαχειριστούμε με μικρές κινήσεις, με μικρή επιχειρηματικότητα και με το μυαλό μας στο να μην του κάνουμε μη αναστρέψιμες καταστροφές, αυτό το πράγμα μπορεί και να μας ζήσει και να μας ξεχρεώσει και να ζήσει τα παιδιά στο μέλλον και να δώσει ευημερία στον κόσμο. Αν αυτό το κεφάλαιο που συνεχίζουμε να το καταστρέφουμε, συνεχίζουμε να το πουλάμε στους ξένους επενδυτές και να μην το φερόμαστε... Την καλύτερη περίπτωση να το πουλάμε, γιατί πολλές φορές χαρίζεται. Ναι. Στη Χρυσός ΑΕ παράδειγμα χαρίζεται, δεν πουλιέται. Εκεί χαρίζεται. Παντού χαρίζεται. Γιατί αυτό το πράγμα είναι ανεκτήμητο. Δεν μπορεί να πουληθεί. Όσα λεφτά και να πάρεις τώρα,
Παλιά θυμάσαι οι Έλληνες, οι παλιοί λέγανε στα παιδιά τους και το ψωμί να πεινάσεις, το χωράφι δεν θα το πουλήσεις. Δηλαδή αυτή ήταν η φιλοσοφία του Έλληνα. Αυτή τη στιγμή έχει αντιστραφεί τελείως και λέμε ξεπουλάμε να πάρουμε λεφτά να ξεχρεώσουμε. Και αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα οι επόμενες γενιές να ζουν σε μια κατεστραμμένη χώρα περιβαλλοντικά, να ζουν πάλι χρεωμένοι και να μην έχουν και γη, να μην έχουν και πατρίδα να τη δουλέψουν, φυσικούς πόρους. Άρα η ανάπτυξη λοιπόν, η πρόταση είναι να προσέχουμε τους φυσικούς μας πόρους και να προσέχουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά και πάνω σε αυτήν με μικρές κινήσεις προσεκτικές, με σεβασμό και με μικρή επιχειρηματικότητα να κάνουμε μια χώρα πρότυπο, να είναι άθροισμα μικρών παραδείσων η Ελλάδα. Μπορεί να γίνει αυτό. Αρκεί να αλλάξουμε πολιτική κατεύθυνση, να φύγουμε από τον γιγαντισμό. Όλες αυτές οι ιδέες, και τα πιστεύω, πώς συντεριάζουν με τις νουβέλες σου και τα μυθιστορήματά σου? Τα βιβλία μου είναι πολιτικά βιβλία. Η πολιτική λογοτεχνία είναι. Απλά είναι γραμμένα μέσα από ένα μύθο, μια μυθοπλασία, μια ιστορία που συνήθως ο ήρωας, ο λοξός ήρωας, λέει αυτή τη λοξή ματιά στην πραγματικότητα. Μέσα από μια προσωπική ιστορία ενός ανθρώπου δίνεται η ψυχή της Ελλάδας. Για μένα είναι το πιο σημαντικό όλη αυτή η ψυχή γύρω μας της Ελλάδας που έχει διαμορφωθεί από όλο αυτό το ανάγλυφο, τα βουνά μας, τις θάλασσες μας και εμπνέει καλλιτέχνες από τον Παπαδιαμάντη μέχρι σήμερα, να μην αλλοιωθεί, να μην ισοπεδωθεί. Και όλα αυτά λοιπόν εμένα με εμπνέει αυτό το τοπίο το ελληνικό, αυτό το φως, αυτή η ομορφιά της πατρίδας μας, και το δίνω μέσα από τα βιβλία και το νιώθουν νομίζω οι αναγνώστες. Όλα είναι πολιτική, όλα. Και η λογοτεχνία και η ζωή είναι πολιτική στάση. Μέσα σε 6 χρόνια έχεις γράψει 9 βιβλία. Τόσα έχω γράψει. Γράφεις με πρόγραμμα? Δεν ξυπνάω το πρωί και γράφω. Δεν έχω πρόγραμμα σε τίποτα στη ζωή μου, μόνο στο τι θα φυτέψω. Γιατί πρέπει να παρακολουθείς το φεγγάρι και τις εποχές για να κάνεις μια παραγωγή. Αν και αυτό σκέφτεσαι να τα αλλάξεις και αυτό από ό,τι μου λέγες. Ναι, δεν σκέφτομαι να τα αλλάξω, σκέφτομαι να μπω στη φυσική καλλιέργεια και να φτάσω σιγά σιγά στο επίπεδο να παράγει η γη μόνη της, το χωράφι να γίνει αυτοπαραγωγικό. Ναι, πρόγραμμα δεν έχω στο γράψιμο, όχι, απλά όταν μου έρθει η στιγμή που το τσακ, όπως νιώθει η κότα, θα κάνει τα αυγό ας πούμε και πάει και κάθεται στη φωλιά, κάποια στιγμή νιώθηκε ο άνθρωπος που γράφει ότι ήρθε η στιγμή που κάτι θέλει να εκφράσει, να πει. Από τη στιγμή που θα το νιώσω αυτό, πέφτω με τα μούτρα και το γράφω. Είμαι δοσμένος εκεί. Αλλά όλο το άλλο διάστημα δεν γράφω κάτι, ούτε μπορώ να ασχολούμαι με τη συγγραφή, πλην του ότι γράφω κείμενα, μικρά άρθρα στο site μου και κυρίως έτσι για την πολιτική στάση της ζωής. Για πες μας το site σου λίγο ποιο είναι. Το όνομά μου είναι giannismakridakis.gr. Το οποίο από ό,τι έβλεπα έτσι λίγνοντας μια ματιά πριν την κουβέντα μας έχει και τρομερή επισκεψιμότητα. Ναι, έχει πολύ κόσμο. Έχει πάνω από 1.200 τη μέρα επισκέψεις και έχει και πολύ ωραία επικοινωνία. Και αυτό είναι κάτι που μ' αρέσει. Έχω μια επαφή με τον κόσμο από το διαδίκτυο εκεί στο χωριό που ζω και είναι ωραίο να νιώθεις. Παρότι απομονωμένος και στο κέντρο του κόσμου, επομένως, μέσω του διαδικτύου. Ναι, το διαδίκτυο είναι μεγάλο εργαλείο. Δεν θα μπορούσαμε να ζήσουμε στα χωριά όπως ζουν οι παππούδες μας. Δεν είμαστε της γενιάς εκείνης. Γι' αυτό η πρόταση η δική μου πρόταση είναι ότι τώρα είναι η ευκαιρία στους νέους ανθρώπους που να εκμεταλλευτούν τα καλά της τεχνολογίας και της επιστήμης και να τα πάρουν μαζί αυτά τα καλά, να επιστρέψουν όμως λίγο πίσω στη φυσική ζωή και να εκμεταλλευτούν και τις γνώσεις και τα υλικά που έχουν αφήσει οι άνθρωποι οι παλιοί, έτσι ώστε να συντεριάξουμε το παλιό με το νέο και να έχουμε μια ισορροπημένη ζωή και ανάπτυξη. Μόνο έτσι θα φτιάξουμε την Ελλάδα, άμα ισορροπήσουμε ο καθένας την προσωπική μας ζωή. Όταν είμαστε επικεντρωμένοι μόνο στον αστισμό
και στην ανάπτυξη και στην προσωπική καλοπέραση μέσω του χρήματος, δεν πρόκειται να αλλάξουμε κάτι. Θέλει και μια ματιά πίσω λίγο και μια ματιά κάτω λίγο. Να δούμε τα βασικά. Τα προηγούμενα βήματα. Τα προηγούμενα βήματα, βέβαια. Γιατί όταν έχεις δώσει την τροφή σου στην πολυεθνική για να σε ταΐσει, έτσι, που παράγει μεταλλαγμένα, γιατί εσύ δεν παράγεις πια, αλλά έχεις στο μυαλό σου να πάρεις, ας πούμε, διδακτορικό και να βρεις μια καλή θέση, έτσι ώστε αυτή η θέση να σου δίνει λεφτά για να τα δίνεις εσύ στην πολυεθνική για να σου δίνει να τρως, είναι ένας φαύλος κύκλος που προδίδει ότι έχεις μια ανάπτυξη με σαφρές βάσεις, με ξύλινα πόδια. Άμα σου κόψουν τα λεφτά, έπεσες κάτω. Ναι. Αυτό νομίζω ότι ούτως ή άλλως θα κουβεντιάσουμε και το απόγευμα, το βραδάκι, εκεί 9-8.30 ώρες, στο Νέο Τιμόρο. Δηλαδή για τη ζωή στη φύση ως πρόταση διεξόδου από το τέλμα της ζωής στην οικονομική κρίση. Ναι, αυτό θα κουβεντιάσουμε με αφορμή τον Παναγί που ζει κατά γης. Ο Παναγής που ζει κατά γης είναι ο ήρωας της νουβέλας μου, το Ζουμί του Πετινού, που είναι μια πρόταση που κάνει μια ευθεία αντιπαράθεση τη ζωή στη φύση με τη ζωή στην κρίση και δίνει μια πρόταση για κάποιους ανθρώπους που είναι δεκτικοί να την ακούσουν και είναι έτοιμοι ίσως να την ακολουθήσουν. Αυτό βασίστηκε πάνω σε έναν πραγματικό ήρωα. Όλα είναι σε πραγματικούς ήρωες. Γιατί νομίζω ότι στην πορεία βρήκες και άλλους πραγματικούς ίδιους ήρωες. Βρήκα και άλλους που ζουν κατά γη. Ναι, μόνοι. Ναι, βασικά μου κάνουν εντύπωση κάποιοι άνθρωποι που ζουν και μετά εγώ τους χρησιμοποιώ ως ήρωες, φτιάχνοντας μια μυθοπλασία που τους βάζουν να συμμετέχουν μέσα, χωρίς να ξέρουν αυτοί χωρίς να έχουν διανοηθεί ποτέ στη ζωή τους ότι θα μπορούσαν να συμμετέχουν σε αυτή τη μυθοπλασία. Είναι αυτό που λέγαμε στην αρχή, νομίζω, με τις λοξές ματιές και τις λοξές πορείες, πως ξαφνικά αρχίζουμε πιθανόν, και αυτό νομίζω ότι είναι το σημαντικότερο, να ξαναβρίσκουμε τα νέτα μας, το ισιάδι μας. Δηλαδή, λέγαμε τόσο καιρό συμβατική καλλιέργεια. Θεωρώντας ότι το να καλλιεργείς βιολογικά ήταν κάτι άλλο. Άλλο η συμβατική και άλλο το κανονικό, δηλαδή ήταν το συμβατικό με τα λιπάσματα και ούτω καθεξής. Και το να παράγεις κανονικά ήταν κάτι άλλο. Ναι. Η συμβατική ιατρική και το κάτι άλλο. Ναι. Αρχίζουμε τουλάχιστον να ξαναφέρνουμε ίσως τις ισορροπίες στο μυαλό μας. Νομίζω. Αυτό είναι το βασικό τουβλάκι της αλλαγής. Μακάρι. Θα βγούμε από αυτήν την οικονομική κρίση, πιστεύεις? Και το πιστεύεις είναι και μια λέξη που δεν τη χρησιμοποιώ γιατί... Αν το πιστεύεις. Είναι οικονομική κρίση. Όλοι βγαίνουν. Η ζωή, όπως στη φύση που υπάρχει η άνοιξη και το φθινόπωρο, η άνοιξη είναι η ανάπτυξη, το φθινόπωρο είναι η φθήνουσα πορεία. Έτσι είναι και η οικονομία. Αναπτύσσεσαι και μετά φθήνεις. Και αυτό που μας λένε για μόνιμη ανάπτυξη δεν είναι ψέμα, δεν υπάρχει. Ποτέ δεν θα υπάρξει. Η ανάπτυξη συνεχής και μόνιμη και διαρκής ανάπτυξη δεν θα υπάρξει ποτέ. Τώρα βρισκόμαστε σε μια φάση φθήνουσα. Θα βγούμε. Το θέμα είναι τι θα είμαστε όταν θα βγούμε. Εκεί αυτό φοβάμαι. Μην είμαστε μια χώρα που δεν ανήκει σε εμάς και που εμείς είμαστε μέσα οι ηθαγενείς που τους εκμεταλλεύονται οι άπικοι. Εξευτελισμένοι, με καταστραμμένο φυσικό περιβάλλον και δίχως πόρους. Αυτό με φοβίζει πολύ και νομίζω ότι εκεί πάει το πράγμα. Αν δεν το πάρει χαμπάρι το ευρύ κοινό για να ξεσηκωθεί σε αυτό το ξεπούλημα, να εναντιωθεί σε αυτό το ξεπούλημα. Λοιπόν, να συνεχίσουμε την κουβέντα μας σήμερα το βράδυ στο Νέο Τιμόρο. Ναι, βέβαια. Και καλούμε τους ακροατές να έρθουν εκεί, να γνωριστούμε, να πιούμε και μια ρακή. Θα το κρατήσουμε όσο πάει το απόγευμα. Καλώς καταλήτης η τσικουδιά. Όπως η ρακή. Ναι, για σκέψη και για κουβέντα. Ό,τι δεν περνάει με ρακή είναι σοβαρό. Λοιπόν, Γιάννη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. Και εγώ σε ευχαριστώ. Πολύ ωραία είσαστε εδώ μέσα και να είστε καλά και πρόοδο εύχομαι και όχι ανάπτυξη, πρόοδο και ευημερία. Τώρα μου και το μάτι του Θεού νομίζω κυκλοφόρησε τώρα τη Δευτέρα ή κάνω λάθος? Του Θεού το μάτι δεν ξέρω αν κυκλοφόρησε. Νομίζω ότι θα κυκλοφορήσει σήμερα αύριο. Δεν έχω ενημερωθεί ακόμα από την εστία, αλλά είναι μια νουβέλα κι αυτή που έχει έναν ήρωα λίγο ανατρεπτικό. Δεν είναι όπως τα δικά μου δεδομένα. Είναι μισός-μισός. Είναι ένας καθεστωτικός παλαιός που ψηφίζει το κόμμα του τόσα χρόνια και θέλει να το ξαναψηφίσει και τώρα και έχει προβλήματα με την οικογένεια που του λέει μην ψηφίσεις και τέτοια. Άνθρωπος της γης όμως και αυτός που ασχολείται με σπόρους, με καλλιέργεια και λέει τον πόνο του στο σκιάχτρο.
Δηλαδή είναι πρώτο πρόσωπο γραμμένο και είναι σαν να μιλάει στον καθρέφτη του. Τι ανάγκη καλύπτεις εσύ μέσα από αυτό το μάτι του Θεού? Από το Θεό το μάτι. Δική μου προσωπική ανάγκη. Όταν το έγραφες, ας πούμε, τι έβλεπες? Ποιος ήσουν εσύ καταρχήν? Να σου πω. Ήσουν το σκιάχτρο ή ήσουν ο πρωταγωνιστής? Αυτά είναι μπερδεμένα, γιατί μέσα στους ήρωες υπάρχουν απόλυτα. Ο συγγραφέας βάζει απόλυτα τα χαρακτηριστικά στον κάθε ήρωα. Το σκιάχτρο δεν μπορείς να είσαι, γιατί το σκιάχτρο δεν μιλάει, ακούει μόνο. Ο πρωταγωνιστής έχει κάποια στοιχεία δικά μου, αλλά έβγαλα πιο πολύ μια ανάγκη να περιγράψω κάποιους ανθρώπους, οι οποίοι αυτοί που λέγαμε τον Ιούνιο ότι δεν αλλάζουν μυαλά και θα πάνε να ξαναψηφίσουν τα ίδια. Αυτό ήταν το έναυσμα για να το γράψει. Ναι, αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, επομένως αυτή τη βδομάδα πιστεύω θα το βρούμε και αυτό στα βιβλιοπωλεία, το καινούργιο σου βιβλίο. Προς το παρόν σήμερα θα μιλήσουμε για όλα τα υπόλοιπα, για όλα τα προηγούμενα. Στον Ιστιοπλοϊκό Όμιλο στις 8.30 ώρα. Γιάννη, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ επίσης και εσείς, να είστε καλά. Και τα λέμε το βράδυ. Κάπως έτσι λοιπόν ολοκληρώνουμε εδώ την κουβέντα μας με τον συγγραφέα Γιάννη Μακρυδάκη. Και όπως είπαμε, συνεχίζουμε το βράδυ στον Ιστιοπλοϊκό Όμιλο Χανίων στις 8.30 ώρα, με αφορμή το βιβλίο του, το Ζουμί του Πετινού και όλα τα προηγούμενα βιβλία. Δίκτυο FM 91,5. Όλη πόλη, ένα δίκτυο.